Μια φίλη ήρθα απόψε από τα παλιά. Πόσο καιρό έχεις να τη δεις? Φορτωμένη με χιλιάδες αναμνήσεις. Την αγαπάω, τη σέβομαι, την εκτιμώ. Και είναι η Βίκη μου. Γιατί για μένα είναι η Βίκη μου, είναι η Βίκη Χατζηβασιλείου. Βικάκι μου γλυκό, καλημέρα. Καλημέρα Ελλάδα από τη Θεσσαλονίκη. Βροχούλα σήμερα, 19 βαθμούς Κελσίου. Άρχισε η κίνηση να ζορίζεται λίγο στη Τσιμισκή. Γιώργο μου, αγαπημένε μου, περίμενα 23 χρόνια για να ξαναζήσω αυτή τη στιγμή. Μου θυμίζει τις στιγμές εκείνες... Καλημέρα Ελλάδα, καλημέρα κοριτσάρα μου. Μου θυμίζει εκείνες τις στιγμές που πολύ μεγάλη τρακ και η Βίκη και εγώ κάτω από Τσιμισκή και Κούσκουρα γωνία κατέβαινε η Βίκη μας και έκανε την πρώτη σύνδεση. Με μια αξιοπρέπεια. Και όχι μόνο, θυμηθήκαμε τώρα εδώ με τον συνάδελφο, γιατί είναι ο ίδιος όλα αυτά τα χρόνια, πώς μεταφέραμε τα καλώδια από ταράτσα σε ταράτσα απέναντι, κόψαμε με την πυροσβεστική τα δέντρα για να μπορέσουμε να έχουμε σύνδεση από το σημείο που θέλαμε. Καλημέρα, Μαρία μου. Βίκη, καλημέρα. Θέλεις Καλημέρα. να μοιραστείς μαζί μας, γιατί ο Παπαδάκης δεν το κάνει. Μία ιστορία που σου έχει μείνει αξέχαστη με Γιώργο Παπαδάκη στο Καλημέρα Ελλάδα. Μία, διάλεξε μία. Έχω πάρα πολλές ιστορίες. Λοιπόν, είχαμε καλεσμένη την Άννα Μούσχουρη. Ήμασταν να βγούμε από το Ηλέκτρα Παλάς, από το ξενοδοχείο στο κέντρο της Θεσσαλονίκης, στην πλατεία Αριστοτέλους. Για κάποιο κακοδαιμονισμένο λόγο, δεν είχε επιστροφή, δεν μπορούσε να της μιλήσει ο Γιώργος. Οπότε, Νάνα Μούσχουρη, ιερό τέρας, καταλαβαίνεις, έκανα τη συνέντευξη μόνη μου. Ο καημένος ο Γιώργος το περίμενε τόσο πολύ και δυστυχώς δεν μπόρεσε παρά να της μιλήσει μετά στο τηλέφωνο. Εγώ θυμάμαι ένα εκπληκτικό ρεπορτάζ που είχε κάνει ανήμερα των Χριστουγέννων, γιατί ήταν γραμμένη η εκπομπή, με ένα φορέα του AIDS και την κοπέλα του. Ήτανε τότε που... Α, μαύρε Γιώργο, πού το θυμάσαι? Ήταν ένα εκπληκτικό ρεπορτάζ που είχε κάνει και θυμάμαι μη είχε πάρει το σύνολο της πολιτικής ηγεσίας του τόπου και μας είπε ότι ήταν καθυλωμένη στην τηλεόραση με αυτό που είχε κάνει η Βίκη. Γιατί τα ρεπορτάζ της Βίκης ήταν αυτοτελή. Ήταν η επιμέλεια δική της, η ιδέα δική της, η υλοποίηση δική της, το γύρισμα δικό της, το μοντάζ δικό της. Τώρα, παιδιά, εδώ δεν φωνάξαμε την κυρία Χατζηβασιλείου για να πούμε ιστορίες. Η Βίκη κατεβαίνει υποψήφια. Όχι, τη φωνάξατε γιατί... Ευχαριστώ. Αλλά τη φωνάξατε γιατί κάνουμε reunion σήμερα. Έτσι, σωστά. Με τον Γιώργο. Και με αφορμή εσένα, βεβαίως, αυτό, αλλά κυρίως με τον Γιώργο. Ανακοινώνουμε και με αφορμή την αυτό, παρεπιπτόντως. Γιατί με Απόστολο Τζιτζικώστα, Βίκη? Ναι. Κοίταξε να δεις. Με Απόστολο Τζιτζικώστα στην περιφέρεια δεν νομίζω να είχα και πολλές άλλες επιλογές. Τώρα εδώ συζητάμε, θα βγει ας πούμε πάνω από 60, πάνω από 65%. Γιατί η ουσία είναι γιατί είναι ένας άνθρωπος πάρα πολύ δημιουργικός, πάρα πολύ αγαπητός. Πηγαίνουμε από εδώ, από εκεί στα χωριά, σε πληροφορώ ότι η δημοφιλία του είναι κάτι το ασύλληπτο. Είναι ένας άνθρωπος που έχει προσφέρει ήδη πάρα πολλά στον τόπο εδώ. Έχουν γίνει εξαιρετικά έργα και υποδομής και πρασίνου και έχουν γίνει μόνο 102 σχολεία, για να καταλάβεις, Μαρία. Και είναι ένας άνθρωπος που εκτιμώ σαν προσωπικότητα, σαν ηθική περπατησιά όλα αυτά τα χρόνια. Χορτά το παιδί, δηλαδή μορφωμένος, με καλλιέργεια. Αυτά σε ό,τι αφορά τον κύριο Τζιτζικώστα, που πράγματι είναι ακριβώς όπως τα περιγράφεις. Αλλά η Βίκη δικαιολογεί απολύτως την ουσία και το περιεχόμενο της υποψήφιας. Η Βίκη, από τότε που την ξέρω εγώ και την ξέρω πάρα πολλά χρόνια, την ξέρω από έτσι, πάρα πολλά χρόνια. Μην τα λέμε τώρα. Μαθήτρια του Δημοτικού ήταν όταν την γνώρισα. Λοιπόν, είναι άνθρωπος της προσφοράς. Και μάλιστα η προσφορά αυτή επιβραβεύεται. Επιβραβεύτηκε επαγγελματικά για ό,τι έκανε στη ζωή της. Πάμε πακέτο τόσα χρόνια με τη Βίκη και μας λείπει το πακέτο, όμως η Βίκη είναι εδώ. Η Βίκη είχε εκτεθεί και πάλι ως υποψήφια δημοτική σύμβουλος. Και ήταν πρώτη σε σταυρούς προτίμησης. Και όλα αυτά δεν είχε αναφερθεί τίποτα στην εκπομπή τότε. Και το είχε ζητήσει και η ίδια τότε. Αλλά παρόλα αυτά εκτιμήθηκε από τον κόσμο της Θεσσαλονίκης. Γιατί ασχολείται με τον άνθρωπο. Και εγώ εκτιμώ βαθύτατα εκείνους που ασχολούνται με τον άνθρωπο, γιατί έχει προσφέρει τεράστιο έργο και βιβλιογραφία πάνω στο θέμα αυτό. Ευχαριστώ. Έχω μία θεωρία ότι αν δεν μπορείς να είσαι μέρος της